Συνάντηση εργασίας στο πλαίσιο του έργου ολοκληρωμένου σχεδίου ανάπτυξης, προβολής και αξιοποίησης των τουριστικών πόρων των περιοχών Δράμας, Καβάλας, Ξάνθης και Σερών της Ελλάδος και Μπλαγκόευγκραντ καθώς και Σμόλιαν της Βουλγαρίας πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα συνεδριάσεων του Νομαρχιακού Συμβουλίου με την παρουσία του Προέδρου της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Δράμας, Καβάλας, Ξάνθης και της Περιφέρειας του Σμόλιαν της Βουλγαρίας, Πέτερ Φιντάνοφ. Η περιοχή μας, μαζί με τις αντίστοιχες περιοχές του Μπλαγκόευγκραντ και του Σμόλιαν, αλλά και με τις Σέρες μαζί, αποτελούν ένα σύνολο εξαιρετικού τουριστικού προϊόντος με στοιχεία που καλύπτουν όλο το φάσμα των τουριστικών απαιτήσεων του οποιοδήποτε τουρίστα, οποιοδήποτε απαιτήσεων. Διότι έχει εξαιρετικά στοιχεία παραθαλάσσιου τουρισμού, θρησκευτικού τουρισμού, έχει μοναδικούς τουριστικούς τόπους γνήσιους, έχει βιοτόπους, έχει αρχαιότητες, έχει εξαιρετικά χιονοδρομικά κέντρα. Όλα αυτά μαζί να τα συναθρήσουμε να κάνει ένα προϊόν τουριστικό μοναδικής δυνατότητας. Το έργο πραγματοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος της κοινοτικής πρωτοβουλίας Interreg Fair CBC Ελλάδα-Βουλγαρία. Κεντρική του ιδέα είναι ο κοινός σχεδιασμός και η υλοποίηση δράσεων φορέων και ιδιωτών των περιοχών παρέμβασης Δράμας, Καβάλας, Ξάνθης της Ελλάδος και Μπλαγκόευγκραντ και Σμόλια της Βουλγαρίας με προσανατολισμό την αξιοποίηση των τουριστικών πόρων της διασυνοριακής ορεινής περιοχής και ειδικά της ορεινής περιοχής της Ροδόπης και από τις δύο πλευρές των συνόρων με την προώθηση κυρίως εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Тези дейности, касаещи туризма като цяло, за тези дейности и тяхната успешна реализация от съществено значение е така наречената достъпност. Така че, както и по-рано съм заявявал и ще заявявам и занапред, развитието на нашите отношения като цяло неминуемо минават през развитието на достъпите и, за да бъде разбрано още по-добре, пускането на нови трансгранични преходи. Όλα αυτά είναι άμεσα συνδεδεμένα και εξαρτώνται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τους διόδους που υπάρχουν και που θα υπάρξουν στο μέλλον.